Πάμε τώρα σε αυτό που προανάγγελες, που προανέφερες. Ήθελα να δείξω μία άλλη πτυχή του τι συμβαίνει στην Ουκρανία. Αυτό που ήθελα να δει μάλλον ο κόσμος και να επικοινωνήσω εγώ, είναι η μεγάλη ρευστοποίηση της Ουκρανίας. Όταν λες ρευστοποίηση, εννοείς ξεπούλημα. Ναι. Συγγνώμη, το κάνω εγώ πιο... Ναι. Εντάξει. Ρευστοποίηση, το κρατήσουμε έτσι. Ας μένουμε στη ρευστοποίηση. Για τηλεοπτικούς λόγους και όχι μόνο, και επιστημονικούς. Ξεκινάμε πρώτα καταρρίπτοντας το αφήγημα της βοήθειας. Δεν μπορούμε να ψάξουμε για ένα σχέδιο Marshall στην Ουκρανία. Αυτό που συμβαίνει τώρα μπροστά στα μάτια μας είναι ένα σχέδιο BlackRock για την Ουκρανία. Εάν θυμάται ο κόσμος πριν από κάποια χρόνια, όταν υπήρχε η διακυβέρνηση Biden των Δημοκρατικών, η Υπουργός Οικονομικών, η Janet Yellen, έλεγε: δεν χαρίζουμε χρήματα, επενδύουμε στην αμερικανική ασφάλεια. Ο πρόεδρος της Fed έλεγε: δεν χαρίσαμε τα χρήματα, θα τα πάρουμε πίσω και με τόκο. Και αυτό βλέπουμε ότι ισχύει. Δεν εννοούσαν φυσικά ότι θα πάρουν πίσω μετρητά, γιατί η Ουκρανία δεν έχει. Όχι. Εννοούσαν όμως τα assets της χώρας. Περιουσιακά στοιχεία της Ουκρανίας. Ακριβώς. Ο Biden λοιπόν υπέγραψε τις επιταγές δανεισμού και τώρα έχουμε τον πρόεδρο Τραμπ ως σκληρό εισπράκτορα να έρχεται να εξαργυρώσει τις επιταγές. Μέσω του Board of Peace, δηλαδή του Συμβουλίου Ειρήνης, γιατί ο ίδιος είπε ότι θα ασχοληθεί με Ουκρανία και Γάζα. Οπότε θα δούμε αυτό που γίνεται στην Ουκρανία να επαναλαμβάνεται και στη Γάζα, αυτό που θα σας εξηγήσω σε λίγο. Και βλέπουμε λοιπόν για πρώτη φορά στα δικά μας χρόνια ότι η Ουκρανία μετατρέπεται από κυρίαρχο κράτος σε εταιρικό κράτος. Δεν μιλάμε απλώς για μια επενδυτική συμφωνία, αλλά για τη δημιουργία ενός εταιρικού κράτους μέσα στην καρδιά της Ευρώπης, το οποίο θέλουμε να βάλουμε και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι. Έχω λόγο που το λέω αυτό. Ναι. Τώρα, ο μηχανισμός μέσω του οποίου θα γίνει αυτό είναι το Ουκρανικό Ταμείο Ανάκαμψης. Το είδαμε και στις δηλώσεις που έγιναν κατά τη διάρκεια του Νταβός. Η συμφωνία λοιπόν που υπογράφει και οριστικοποιείται τώρα στα τέλη του μήνα δεν προβλέπει μια απλή παροχή δανείων. Η BlackRock μέσω της μονάδας που έχει Financial Markets Advisory, λέγεται, λειτουργεί ως επίσημο σύμβουλος πλέον της Ουκρανικής κυβέρνησης. Έχει πάλι πόδι για τα καλά πια. Φυσικά. Τα ψηλά γράμματα λοιπόν που δεν βλέπει ο περισσότερος κόσμος γιατί δεν είναι η δουλειά του, είναι ότι έχει σχεδιαστεί το Ταμείο Ανάκαμψης της Ουκρανίας, επαναλαμβάνω, να προσελκύσει ιδιωτικά κεφάλαια από την JP Morgan και άλλους παγκόσμιους κολοσσούς, όπως ακούσαμε και τον πρόεδρο Τραμπ να λέει από τον Νταβός ότι χρειαζόμαστε περίπου 800 δισεκατομμύρια δολάρια. Ναι. Με αντάλλαγμα τον έλεγχο των στρατηγικών τομέων. Ενέργεια, γεωργία, που είναι πολύ σπουδαίο για μένα γιατί είναι η περίφημη μαύρη γη που την έχουμε συζητήσει πολλές φορές στο δελτίο σας. Το σιτάρι. Μπράβο, υποδομές και μεταλλεύματα. Ο σιτοβολώνας της Ευρώπης. Ακριβώς. Από τα αρχαία χρόνια. Και όχι μόνο, και μη σου πω και του πλανήτη κατά ένα μεγάλο ποσοστό. Δεν έχεις άδικο. Νομίζω ότι είναι γύρω στο 40 με 50% της παραγωγής της σιτάρι η Ουκρανία. Ακριβώς, 40%. Και για τα μεταλλεύματα μην ξεχάσουμε να πούμε για το λίθιο και το τιτάνιο που ήθελα. Ναι. Η κυβέρνηση λοιπόν στο Κίεβο παραχωρεί το δικαίωμα λήψης αποφάσεων για την εθνική στρατηγική σε ένα συμβούλιο ιδιωτών. Τώρα, πώς μπορεί να γίνει αυτό, θα πει κάποιος, εφόσον εμείς γνωρίζουμε ότι ο Ουκρανικός νόμος και το Σύνταγμα απαγορεύει την πώληση γης. Εδώ μπαίνει λοιπόν στη μέση το βαθύ κράτος και η νομική επιστήμη. Για την παράκαμψη λοιπόν του νόμου προτείνει τη δημιουργία ειδικού επενδυτικού δικαίου που θα υπερισχύσει του συντάγματος για την περίπτωση εθνικής ανάγκης για ανοικοδόμηση. Αυτό είναι το νομικό παράθυρο για να προσπεραστεί η απαγόρευση πώλησης γης και πόρων. Και το εργαλείο, επαναλαμβάνω πάλι, είναι το Εθνικό Ταμείο Ανάκαμψης της Ουκρανίας. Χωρίς να θέλω να παρασύρω και τους τηλεθεατές που μας βλέπουν και χωρίς να θέλω να κάνω συνειρμούς, το λέω από την αρχή για να μην παρεξηγηθώ, το τονίζω 3 φορές και δεν κάνω συνειρμούς. Και όλο αυτό που μου περιγράφεις θυμίζει λίγο υπερταμείο. Αμυδρά, ναι. αμυδρά. Θυμίζει λίγο υπερταμείο. Πρόσεξε, δεν θα πω αμυδρά, κατάλαβα τι λες, συμμερίζομαι αυτό που λες, συμφωνώ και συντάσσομαι με αυτό που λες, μέχρι κεραίας, γιατί δεν θέλω να δημιουργούνται σκιές, αλλά είναι αγωγός.
όπως και να το μεταφράσεις, θα παραμένει αγωγός. Αν θέλεις τώρα εμείς που τον έχουμε ανενεργό, είναι ανενεργός. Ναι. Προς αυτήν την κατεύθυνση. Ναι, Δεν πάβει όμως να είναι ένας υπάρχον αγωγός, ο οποίος χρησιμοποιείται κατά αυτόν τον τρόπο. Ωραία. Μπράβο. Λοιπόν, πάμε. Η BlackRock δεν είναι απλώς σύμβουλος. Είναι διαχειριστής. Δεν αγοράζουν γη απευθείας. Δημιουργούν εταιρείες συμμετοχών, τις λεγόμενες holding companies. Ξέρεις καλά, εσύ. Μπράβο, ναι. Στο Delaware, που είναι η πρώην γενέτειρα του πρώην πρόεδρου Biden, και το Λουξεμβούργο. Το Ουκρανικό κράτος μεταβιβάζει σε αυτές τα δικαιώματα εκμετάλλευσης από 50 έως 99 χρόνια. Θα δούμε τώρα για πόσο. Τα νούμερα νομίζω θυμίζουν κάτι. Το αποτέλεσμα λοιπόν είναι τυπικά η γη νομοθετικά να μένει ουκρανική, αλλά... ουσιαστικά όμως έλεγχος λιθίου, τιτανίου και μαύρης γης και φυσικού αερίου ανήκει σε μετόχους στη Νέα Υόρκη. Βέβαια, μέσω των εταιρεών συμμετοχών. Είναι λοιπόν μια de facto κατάλυση του συντάγματος μέσω εταιρικών συμβολέων. Δηλαδή, έχουμε μεταβίβαση από την εθνική κυριαρχία, προσέξτε τι θα πω, στην εταιρική φεουδαρχία. Τώρα με προκαλείς. Είναι σαν να ακούω το σχέδιο του Σόιμπλε που ήθελε να γίνει εταιρεία στο Λουξεμβούργο. Γελάς. Συγγνώμη. Θέλω να πω στον κόσμο, με όλα αυτά που λέω, θέλω να πω στον κόσμο προς τα που κινείται ο πλανήτης και τι θα βρούμε μπροστά μας, όχι σαν Ελλάδα, ως ανθρωπότητα. Ως παγκόσμια κοινότητα. Από εδώ και πέρα. Λοιπόν, αν η γη λοιπόν και τα utilities, το ρεύμα παραδείγματος χάρη, στην Ουκρανία ανήκουν στην BlackRock, τότε το συνδέω με τη Ρωσία. Οποιαδήποτε ρωσική κίνηση στο μέλλον δεν θα είναι επίθεση σε ένα κράτος, αλλά επίθεση στα περιουσιακά στοιχεία του αμερικανικού κεφαλαίου. Και γιατί το αναφέρω τώρα αυτό? Γιατί θέλω να βάλω σε συνάρτηση, σε μια παρένθεση και να το κλείσω, την ExxonMobil στην νοτιοδυτική Κρήτη και την Τουρκία. Ναι. Καταλαβαίνετε γιατί δεν κινείται τίποτα. Ναι. Από πλευράς Τουρκίας εννοώ, παρόλο αυτό που συζητήσατε. Βέβαια, γιατί άμα κάνει το οτιδήποτε εκεί κάτω, στην ουσία θίγει αμερικανικά συμφέροντα μέσω της ExxonMobil. Ακριβώς. Άμα η Ρωσία πάει να κάνει κάτι, ξέρω εγώ, στις ενεργειακές υποδομές, θα είναι ενάντια των αμερικανικών συμφερόντων μέσω της BlackRock και των εταιριών συμμετοχών και των επενδυτών που θα έχουν βάλει χρήματα. Μπράβο. Πολύ σωστά. Απλά. Ας πάμε να δούμε τώρα τη μεγάλη εικόνα, γιατί θέλω να δείξω πώς η Αμερική φτάνει σε αυτά τα μοντέλα τα οποία τα γνωρίζει από πολύ παλιότερα από ότι τα λέμε εμείς τώρα στον κόσμο, γιατί εμείς τα διαβάσαμε, τα γνωρίσαμε, αλλά είναι πολύ παλιότερα. Το μοντέλο λοιπόν Company Store που έχουν οι ΗΠΑ. Για να καταλάβετε τι συμβαίνει, ξεχάστε την Ευρώπη και κοιτάξτε την ιστορία των ΗΠΑ. Και το μοντέλο του Company Store στα παλιά ορυχεία ή τη United Fruit Company στη Λατινική Αμερική. Η United Fruit Company τώρα είναι η λεγόμενη, από εκεί βγήκε και ο όρος, οι λεγόμενες μπανανίες. Η Ουκρανία λοιπόν πάει να γίνει μια μπανανία, αν δεν είναι ήδη. Ναι. Συγγνώμη για τον όρο, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Ο εργάτης, στο Company Store που λέω στις ΗΠΑ παλιότερα, είναι η Ουκρανία. Δανειζόταν από το αφεντικό που είναι οι ΗΠΑ για να επιβιώσει και να πολεμήσει. Στο τέλος όμως ο μισθός δεν έφτανε για να ξεχρεώσει. Οπότε το αφεντικό κατέληγε να παίρνει το σπίτι και τη γη του εργάτη. Η Ουκρανία λοιπόν σήμερα είναι το company store του ηγεμόνα. Δημιουργείται μια ειδική οικονομική ζώνη. Έχουμε την ΑΟΣ, τώρα έχουμε την ΕΟΣ. Η ΑΟΣ είναι γνωστή, η ΕΟΣ είναι η ειδική οικονομική ζώνη. Δηλαδή μια εταιρική ετεροδικία όπου οι διαφορές δεν λύνονται στα ουκρανικά δικαστήρια, τα οποία ούτως ή άλλως θεωρούνται. Πώς να πω, δεν είναι και τόσο αξιόπιστα, ας το πούμε έτσι. Και πάμε σε δικαστήρια του Λονδίνου. Βέβαια. Πού άλλο? Έχουμε λοιπόν μια. Πρόσφατα, όταν λέω πρόσφατα, την περασμένη χρονιά, αλλά πρέπει να ήταν Νοέμβριος ή μέσα στο Δεκέμβριο, είχε μια δικαστική εκκρεμότητα το ελληνικό δημόσιο με επενδυτές που είχαν αγοράσει τα περιβόητα warrants, τα δικαιώματα προαίρεσης των ελληνικών ομολόγων που είχαν εκδοθεί μετά τις διευθετήσεις του δημοσίου χρέους, και η εκδίκαση της υπόθεσης είχε γίνει σε δικαστήριο του Λονδίνου. Σωστά. Έχουμε και στη Νέα Υόρκη, αλλά στο Λονδίνο συνήθως γίνεται. Άρα οι συνειρμοί μου έρχονται συνέχεια ακούγοντας. Τώρα λοιπόν έχουμε, επειδή σου είπα και την προηγούμενη φορά που μιλήσαμε για το δόγμα Μωρό 2.0, αν θυμάσαι καλά. Σου είχα πει για colonization.2.0, συγγνώμη. Τώρα λοιπόν πάμε σε εταιρεία Ανατολικών Ινδιών 2.0. Εταιρεία Ανατολικών Ινδιών. Μία τάξη τεχνοκρατών που λογοδοτεί στη Wall Street και όχι στον Ουκρανό πολίτη. Τι έχουμε με αυτό το μοντέλο?
Όπως η εταιρεία Ανατολικών Ινδιών είχε δικό της στρατό και διοικούσε ολόκληρες υπήρους για λογαριασμό του στέματος, έτσι γίνεται τώρα αντίστοιχα στην Ουκρανία. Δημιουργεί μια νέα ελίτ, μια τάξη δηλαδή τεχνοκρατών που λογοδοτούν στη Wall Street, απορροφά το χρέος, δηλαδή η BlackRock καθαρίζει το χρέος της Ουκρανίας, μετατρέποντάς το σε μετοχές πάνω σε εθνικούς πόρους. Η επιχειρηματολογία λοιπόν της κατάλυσης είναι ο οικονομικός εκβιασμός, δηλαδή μια χώρα κατεστραμμένη και βυθισμένη στο χάος, έρχεται ξαφνικά η BlackRock και σου λέει ο μοναδικός εγγυητής, θα φέρω ξένα κεφάλαια. Και υπάρχει και ηθική νομιμοποίηση. Χρησιμοποιούν τον όρο ανοικοδόμηση, που τον ακούμε πολύ συχνά, ως προκάλημα για τη σωστή λέξη, η οποία είναι αποσυναρμολόγηση ή ρευστοποίηση του κράτους. Αυτή είναι η σωστή λέξη. Απλά δεν είναι εύπεπτη. Δεν βρισκόμαστε λοιπόν σε μια βοήθεια, στον δρόμο μιας βοήθειας προς την Ουκρανία, αλλά μπροστά στην πρώτη ολοκληρωτική ρευστοποίηση ενός ευρωπαϊκού κράτους. Ευρωπαϊκού. Τώρα καταλαβαίνω γιατί επέμενες στην αρχή στον όρο ρευστοποίηση και έχω να πω σκοπτικά, αν μου επιτρέπεις, ότι αν ζούσε ο Τζορτζ Σόρος αυτή τη στιγμή θα έδινε συγχαρητήρια. Διότι πολλοί άνθρωποι δεν το γνωρίζουν αυτό. Ο Τζορτζ Σόρος ξεκίνησε την καριέρα του ως ρευστοποιητής επιχειρήσεων. Έτσι είναι. Σωστά τα λες. Έχεις δίκιο. Τα μεγάλα του κεφάλαια. Οι μαθητές του μια χαρά τα πάνε. Μπράβο. Τα έκανε ρευστοποιώντας επιχειρήσεις. Με τον τρόπο που περιγράφεις εσύ πώς θα ρευστοποιηθεί η Ουκρανία. Ναι. Έτσι. Όταν λοιπόν η BlackRock αναλαμβάνει το τιμόνι, ο νόμος που απαγορεύει την πώληση της ουκρανικής γης γίνεται ένα κουρελόχαρτο μπροστά στα ιδιωτικά συμφωνητικά εταιροδικίας. Αυτό το παράδειγμα που έδωσα προηγουμένως για τη United Fruit Company, για τις μπανάνες στη Λατινική Αμερική, είναι πολύ, πολύ εύστοχο, γιατί είναι το πιο κλασικό παράδειγμα εταιρείας που λειτουργήσε ως κράτος εν κράτη. Ναι. Παρακάμπτοντας εθνικούς νόμους, ιδιωτικοποιώντας τεράστιες εκτάσεις γης μέσω πολιτικών παρεμβάσεων. Ό,τι βλέπουμε και τώρα. Το ίδιο πράγμα. Και πολύ πετυχημένο, πολύ εύστοχο μάλλον και αυτό που είπες για την εταιρεία Ανατολικών Ινδιών. Η Βρετανική Αυτοκρατορία στηρίχθηκε σε εταιρείες, σε ιδιώτες. Νομίζουν πολλοί ότι πήγανε κατευθείαν. Ιδιωτική στρατή ήταν. Ναι. Δεν πήγε το ίδιο το βασίλειο το Βρετανικό. Έστειλε ιδιωτικούς στρατούς πρώτα και εταιρείες να ανοίξουν το έδαφος και μετά εντάξει. Τώρα να πούμε. Θα επανέλθω σε αυτό που λες, αλλά τώρα θέλω να πω για το λίθιο και το τιτάνιο, γιατί η Ουκρανία διαθέτει μερικά από τα μεγαλύτερα κοιτάσματα στην Ευρώπη. Και με αυτό θα ολοκληρώσουμε για την πράσινη μετάβαση και την αμυντική βιομηχανία. Βέβαια. Μου είπες, Σπύρο, δεν και με αυτό λέω θα ολοκληρώσουμε. Είναι σημαντικό αυτό, αλλά με αυτό θα ολοκληρώσουμε κιόλας. Με το τιτάνιο. Ωραία, τότε να πω. Νομίζω ότι έχει τα μεγαλύτερα αποθέματα στον κόσμο, ή όχι? Δεν νομίζω στον κόσμο, όχι, δεν νομίζω στον κόσμο. Δεν είμαι σίγουρος. Στην Ευρώπη σίγουρα. Στην Ευρώπη, ναι, στον κόσμο δεν είμαι και πολύ σίγουρος. Θα κλείσω λοιπόν με την γεωπολιτική κοινικότητα μέσω και τη συνένεση της Ρωσίας. Γιατί δεν περίμενε, όπως είπα στην αρχή, ο Πούτιν να συμφωνήσει με τον Τραμπ επειδή του είπε ότι έχει κρύο, μην πολεμάμε. Τώρα αυτό είναι γελίο. Έτσι. Ναι, καλά, εντάξει. Κάτι άλλο παίχτε και στο τηλέφωνο τώρα. Εκεί έχουμε μια ξεκάθαρη μοιρασιά της Λίας. Η Ρωσία κρατάει τα εδάφη Κριμαία, Ντομπάς για λόγους ασφάλειας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες παίρνουν την οικονομία και την υπόλοιπη γη και χώρα. Οπότε... Και στο μέλλον μπορεί και να συνεργαστούν κιόλας. Αφού θα συνορεύουν. Έχουν ήδη ξεκινήσει συνεργασία και το είχαμε πει σε αυτό το δελτίο. Όταν έκαναν την πρώτη συνάντηση στην Σαουδική Αραβία. Είχαν πει ότι συμφωνούμε για τις σπάνιες γης και κατόπιν για το βόρειο παγωμένο όταν επιστρέψει η ExxonMobil στην Ρωσία. Έχουν συμφωνήσει ήδη. Γι' αυτό και μιλάω για ιδιωτικοποιημένη ηγεμονία. Ιδιωτικοποίηση ηγεμονίας από τις ΗΠΑ. Ακολουθεί η Ρωσία, δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά, ακολουθεί η Κίνα, δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά. Όπως λένε και οι Ευρωπαίοι.